Καταρχήν θα ήθελα να αναφερθώ τα μέχρι τώρα πεπραγμένα της ομάδας μας. Κάναμε μια προετοιμασία καλή σε συνεννόηση με τον προπονητικό team και ειδικά με τον κύριο Μάκη Παρασκευόπουλος, ο οποίος είναι πολύτιμος συνεργάτης της ομάδας μας, και με τον οπλισμό που μας παρέχει και βλέπουμε τα δεδομένα πώς είναι. Και ως ώρας, από ό,τι βλέπουμε τις παρουσίες μας μέσα στο γήπεδο, το έχουμε πιστωθεί και θέλουμε και αυτούς τους ρυθμούς και όλο αυτή τη δουλειά που έχουμε κάνει να συνεχιστεί και στην παραπέρα πορεία του πρωταθλήματος, γιατί δεν το κρύβουμε. Πρώτον, είναι νωρίς ακόμα. Δεύτερον, χωρίς να θέλω να μειώσω κάποιες ομάδες που όλοι κάνουν την προσπάθειά τους, το πρόγραμμα μας ευνοούσε. Θέλουμε να είμαστε, γενικά έχουμε βάλει ένα στόχο να είναι η ομάδα έτοιμη την κατάλληλη στιγμή. Δεν σας κρύβω ότι μας βοήθησε πολύ το πρόγραμμα, γιατί κάποια παιδιά δεν κάνανε την προετοιμασία που κάνανε κάποιοι άλλοι λόγω των γνωστών προβλημάτων που υπάρχουν με τις δουλειές και με όλα οι νέοι που φεύγουν συνήθως κάθε καλοκαίρι. Αυτό δηλαδή θέλω να σας δώσω να καταλάβετε ότι ήταν πολύ ευεργετικό το πρόγραμμα το πρώτο αγωνιστικό. Τώρα σιγά σιγά μπαίνουν και αυτά τα παιδιά μέσα στην ομάδα 100%, και η ομάδα γίνεται, θεωρώ, ακόμα καλύτερη με περισσότερες επιλογές. Το Σαββάτο έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι, ένα ντέρμπι, δεν πάει να είναι ντέρμπι, με μια καλή ομάδα, με έμπειρους ποδοσφαιριστές. Έχουμε τονίσει στα παιδιά τη σπουδαιότητα του παιχνιδιού, χωρίς αυτό να σημαίνει κάτι. Απλώς δεν θέλουμε να χαλάσουμε. Θέλουμε να συνεχίσουμε όλο αυτό το πράγμα που κάνουμε σωστά και αυτό που δείχνουμε μέσα στο γήπεδο, με τη φρεσκάδα που υπάρχει, με την απίστευτη φυσική κατάσταση που ως ώρας διαθέτει η ομάδα μας, και να το καρποθούμε. Ξαναλέω, χωρίς ξέρουμε όλοι τους παίκτες έχουμε να αντιμετωπίσουμε, τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Όλες οι ομάδες αυτές του στυλ όπως είναι ο Εθνικός, μπορεί να μην πάνε κάποιο διάστημα καλά, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα πάνε καλά. Όλες οι ομάδες αυτές μπορεί μετά από κάποιες αγωνιστικές να υπάρχει μια μεταμόρφωση και να είναι ο Εθνικός αυτός που ξέρουμε όλοι τι ομάδα είναι και τι μπορεί να κάνει. Αυτό ήθελα να πω, και όπως σου είπα off the record, είμαστε τυχεροί. Δηλαδή είμαστε σε μια ομάδα που δουλεύει επαγγελματικά, όσο μπορείς να το πεις επαγγελματικά, σε ένα τεχνικό επίπεδο. Για ένα προπονητή και γενικά για ένα επιτέλειο δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία. Αυτό ήθελα να πω και βλέπω θα συνεχιστεί. Έχουμε ξεκινήσει καλά την πορεία μας για το πρωτάθλημα. Η ομάδα βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας. Έχει καταφέρει να είναι αίτητη, με μια καλή συγκομιδή βαθμών, γκολ που έχει δεχθεί και γκολ που έχει βάλει. Έρχεται ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι το Σαββάτο, ντέρμπι για εμάς όπως έδειξαν και τα παιχνίδια πέρσι. Θα κυριαρχήσει το πάθος και η δύναμη. Αυτός που το θέλει πιο πολύ θα πετύχει το στόχο του. Η πορεία μας είναι πάρα πολύ καλή, αυτό που περιμέναμε, αυτό που θέλαμε. Τώρα παίζουμε ένα δύσκολο παιχνίδι με τον Εθνικό. Έχουμε άλλα δύο μπροστά μας μετά τον Εθνικό. Τίποτα, μόνο νίκη θέλουμε και να ευχαριστήσουμε τον κόσμο μας. Έχουμε κάνει ένα πολύ καλό ξεκίνημα. Ευελπιστούμε να είναι και η συνέχεια η ίδια. Και το Σάββατο παίζουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με έναν πολύ καλό αντίπαλο. Σας θέλουμε όλους δίπλα μας για να μας δώσετε, όθηση ώστε να πάρουμε και 3 πόντους.